Φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε. Είμαστε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής, τελευταία μέρα της εβδομάδας. Το πλατό μας έχει γεμίσει γιατί κοντά μας είναι η Division! Αντρική υπόθεση σήμερα το μαγκαζίνο. Λοιπόν, καταρχάς, Γιάννη, να σου πω κάτι. Τη ξεκάναμε τελείως την Κυριακή. Νομίζω ότι με το που έφυγε το μαγκαζίνο πιο αντρικό δεν θα μπορούσε να γίνει και πιο αντρική υπόθεση σήμερα. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, θα μου συγχωρέσετε τώρα, αλλά είστε πάρα πολύ έτοιμοι και δεν θυμάμαι τα ονόματά σας. Ξεκινάμε. Λοιπόν, είμαι ο Στράτος. Στράτο μου. Γιώργος. Στράτος Γιώργος. Χρήστος και Γιάννης. Και Περικλής. Λοιπόν, Θα Περικλή. γράψουμε διαγώνισμα μετά. Δεν ξέρετε. Ξεκινάμε. Τι γίνεται εδώ πέρα? Διαβάζω Division, διαβάζω CD, διαβάζω ωραία πράγματα. Πες μας δύο λόγια λίγο για αυτό το πράγμα που κάνετε, για αυτό το συγκροτηματάκι που έχετε φτιάξει. Συγκροτηματάρα, όχι συγκροτηματάκι. Αυτό ακριβώς. Καταρχάς, ευχαριστούμε για την πρόσκληση που μας καλέσετε να είμαστε σήμερα εδώ. Το CD που κρατάτε στα χέρια είναι η πρώτη μας προσπάθεια που έχουμε κάνει για να δείξουμε λίγο στον κόσμο τη δουλειά μας. Το συγκρότημα σαν παρουσία έχει κάτι περισσότερο από 3 χρόνια και προέκυψε από μια μεταξέλιξη ενός άλλου jam project που μετρούσε άλλα 2 χρόνια ζωής, δηλαδή είμαστε λίγο καιρό μαζί και είπαμε να δείξουμε... Πόσα χρόνια είστε? Ουσιαστικά σαν αυτό το σχήμα που είμαστε τώρα μετράμε από το 2013. Εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ βλέπω και το CD σας, το οποίο πόσα τραγούδια έχει μέσα? Έχει 4 κομμάτια, είναι όλα δικές μας συνθέσεις και ήταν η πρώτη μας προσπάθεια να δείξουμε τη δουλειά μας στον κόσμο. Ναι, αλλά νομίζω ότι αυτά τα 3 χρόνια δεν σας φαίνονται καθόλου, γιατί η χημεία που έχετε μεταξύ σας, παιδιά, δεν υπάρχει. Σας είδαμε λίγο και πριν μπούμε μέσα. Νομίζω ότι αυτό που σας κρίνει και σας ταυτίζει είναι το χιούμορ που έχετε μεταξύ σας, η πλάκα που θα κάνει ο ένας τον άλλον. Αλλά εγώ έχω μια πορεία, το Division, από πού σας βγήκε η ονομασία? Ποιος θα το... Πώς ξεκίνησε? Είναι μεγάλη υπόθεση. Λοιπόν, το Division κανονικά σαν λέξη, η ερμηνεία της, προέρχεται από τη λέξη depression και fission. Depression είναι η κατάθλιψη, fission είναι η σχάση. Ουσιαστικά μιλάει για ένα καταθλιπτικό γεγονός, είναι το σκηνικό που είναι μια κατάσταση την οποία βιώνεις όταν προσφέρεις τη βοήθειά σου και ο άλλος αρνείται αυτό εδώ. Εμείς το είδαμε σαν ότι θέλουμε να προσφέρουμε κάτι, ακόμα και αν αρνηθούν, ακόμα και αν δεν δεχτούν αυτό που κάνουμε, εμείς θα συνεχίσουμε να το κάνουμε και θα παράγουμε τη μουσική μας. Θέλω, δεν θέλω. Ναι. Αυτό είναι που μας άρεσε. Η φάση είναι ότι έχουμε βρει απήχηση σε αυτό εδώ που κάνουμε. Στα live μας έχει ανταποκριθεί ο κόσμος. Πολύ ευχάριστα. Έχετε το κοινό σας. Ναι, έχουμε ξεκινήσει να έχουμε το κοινό. Λοιπόν, παιδιά, πριν πούμε το οτιδήποτε, σας έχουμε ετοιμάσει ένα μίνι αφιέρωμα. Τι λέτε να πάμε να το δούμε όλοι μαζί? Φύγαμε. Για πάμε να δούμε. Οι Division δημιουργήθηκαν στην Αλεξανδρούπολη το 2013 ως μετεξέλιξη ενός jam project που μετρούσε ήδη 2 χρόνια ζωής. Οι εμπειρίες τους από προηγούμενα μουσικά σχήματα, στα οποία είχαν συμμετάσχει και η συμμετοχή τους σε μεγάλες μουσικές διοργανώσεις της rock και της metal σκηνής, τους οδήγησε και τους ορίμασε στο να καταλήξουν στο μουσικό στυλ που ακολουθούν τώρα. Έτσι ξεκίνησαν τη σύνθεση κομματιών ως Division. Δανείστηκαν στοιχεία από διάφορα μουσικά στυλ της metal, όπως heavy, melodic death, progressive, μιας και ο καθένας από αυτούς έχει εντελώς διαφορετικές μουσικές καταβολές. Αυτή η ιδιαιτερότητα είναι που τους κάνει ως μουσικό συγκρότημα να ξεχωρίζουν, αφού καταφέρνουν να παράγουν τραγούδια από όλα τα είδη αυτού του είδους. Εδώ και 1 χρόνο μετράνε τα πρώτα τους live σε μουσικές σκηνές της Θεσσαλονίκης και της Αλεξανδρούπολης, ενώ το καλοκαίρι του 2015 συμμετείχαν στη συναυλία της Ένωσης Πολιτισμικών Φορέων Εύρου, έχοντας μεγάλη ανταπόκριση σαν νέο μουσικό συγκρότημα από το κοινό. Πρόσφατα, ένας γαλλικός ραδιοφωνικός σταθμός επέλεξε το A Thousand Bullets ως άλμπουμ της εβδομάδας, αναπαράγοντας καθημερινά και τα 4 τραγούδια. Τι λες ρε παιδί μου, έλα να χειροκροτήσουμε. Μπράβο. Λοιπόν, ποιος θα μας μιλήσει για το γαλλικό σταθμό και το τι έγινε Και το τώρα? τίτλο του γαλλικού σταθμού. Πώς ξεκίνησε? Καλύτερα πες εσύ για το γαλλικό σταθμό, να πω εγώ για το επόμενο. Εντάξει. Η ουσία είναι ότι όταν ξεκινήσαμε και κυκλοφορήσαμε το A Thousand Bullets, προσπαθήσαμε, εντάξει, σίγουρα η ανταπόκριση από τον κόσμο και από αυτούς που έρχονται και μας βλέπουν, τόσο φίλοι που έρχονται και μας βλέπουν όταν κάνουμε πρόβες, είμαστε σε πιο χαλαρές στιγμές, είτε στα live. Παίρνουμε την άποψή τους, αφουγκραζόμαστε τον κόσμο, γιατί η κριτική, εφόσον είναι καλοπροαίρετη, είναι αυτό που σε βοηθάει να γίνεις καλύτερος. Έτσι. Τα κομμάτια αυτά πώς φτάσανε στη Γαλλία? Εκεί ήθελα να καταλήξω ότι... Και μπράβο σας. Σημαντικό για ένα συγκρότημα. Όταν ξεκινήσαμε λοιπόν και βγάλαμε το CD, εμείς θέλαμε να ακούσουμε και κάποιες απόψεις πέρα από τους γνωστούς μας, τους φίλους μας ή τον κόσμο που έρχεται στα live μας. Οπότε ξεκινήσαμε και στέλναμε
σε περιοδικά, τόσο σε έντυπο κυνηγάτε. Ναι, το κυνηγάμε. Και μέσα σε όλα αυτά, κάποιες από τις αποστολές, κάποια στιγμή παίρνουμε ένα email και λέει «Γεια σας παιδιά, ακούσαμε το CD σας και το επιλέξαμε να είναι για άλμπουμ της εβδομάδας και να παίζει καθημερινά εξ ολοκλήρου». Δεν είναι σημαντικό γιατί βλέπετε ότι οι προσπάθειές σας ανταμείβονται, ότι στη Γαλλία, παραδείγματος χάρη, ακούσαν το CD σας, δηλαδή καταλαβαίνετε ότι δικαίως στείλατε το CD να το ακούσουν και ότι όντως είχε ανταπόκριση και μεγάλη ανταπόκριση για να είναι άλμπουμ της εβδομάδας. Στον επόμενο δίσκο, παιδιά, όχι μόνο η Γαλλία, πάμε και στη Γερμανία, πάμε και στην Ιταλία. Για να πάει το μικρόφωνο λίγο δίπλα. Τι είναι αυτό που σου αρέσει περισσότερο σε αυτή τη μουσική που επιλέξατε, η οποία, για να τη διευκρινίσουμε ακριβώς τώρα, είναι metal, rock. Η βάση της είναι metal. Ναι. Από εκεί και πέρα είναι δύσκολο λίγο να το προσδιορίσουμε ακόμα κι εμείς. Είναι Έχουμε λίγο δανειστεί δύσκολο. πάρα πολλά. Τι είναι αυτό που σου αρέσει αρχικά στο metal? η ενέργεια. Έχει πάρα πολύ ενέργεια η μουσική. Και είναι, πιστεύω ότι είναι παρεξηγημένο είδος. Είναι λίγο παρεξηγημένο. Τουλάχιστον έτσι. για την Ελλάδα. Να σου πω κάτι. Έχει να κάνει και με το εμφανισιακό κομμάτι, έτσι. Εντάξει, δεν είσαι ο άνθρωπος τώρα που θα βγεις με το σακάκι και θα τραγουδείς τα μπουζούκια και απευθύνεται και σε πιο ουρανικό κοινό, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Ισχύει. Εντάξει, υπάρχει ένα ανάλογο dress code. Το αντίθετο θα λέγαμε, ότι δεν έχει dress code. Dress code με την έννοια, την συγκεκριμένο. εμφάνιση, ρε παιδί μου. Δηλαδή, το μακρύ μαλλί, όσοι έχουν, ρε παιδί μου, εντάξει. Λοιπόν, να σου πω, όχι, είναι λίγο. Βλέπουμε όμως ότι δεν έχει το όλη μακρύ μαλλί. Μερικοί δεν έχουν και μαλλιά. Μάλιστα. Τι είναι αυτό που σ' αρέσει? Ενέργεια. Ενέργεια. Πολύ ενέργεια. Και στις πρόβες και στη σκηνή. Και όπως είπα, είναι μια παρεξηγημένη μουσική. Γιατί το θεωρείς αυτό ότι είναι παρεξηγημένη? Στην Ελλάδα. Η αλήθεια είναι ότι ισχύει αυτό ότι είναι Ωραία. παρεξηγημένη. Αλλά δεν ξέρω το λόγο. Δεν ξέρω αν το έχει ψάξει περαιτέρω για να το δει. Λόγω κοινωνίας πιστεύω ότι γενικά οι Έλληνες σε μουσικά ακούσματα. Λόγω του ότι θα δουν 2-3 σκουλαρίκια ή το μακρύ μαλλί, είναι κάτι που θα σε. Κάποιους έτσι θα τους αποθήσει. Αλλά πιστεύω ότι αντιθέτως η νεολαία πρέπει να εκφράζεται έτσι όπως ακριβώς Με τον γουστάρει. δικό της τρόπο. Πώς γουστάρω, έτσι θα εκφραστώ. Για να πάει το μικρόφωνο δίπλα. Λοιπόν, δύο χαρά. λόγια για αυτό το συγκρότημα που συμμετέχεις. Diffusion. Τα περισσότερα τα είπαν ήδη τα παιδιά. Τι σ' Επί αρέσει της περισσότερο, ουσίας, η χημεία σας? πέρα από τη μουσική, η οποία θα ήθελα να συμπληρώσω ότι και ως είδος είναι και τίμια, είναι ειλικρινής μουσική. Με την έννοια το ότι δεν υπάρχουν τέλος πάντων κάποιες επιπλέον προεργασίες στο στούντιο. Είναι μουσική που παιγμένη από ανθρώπους για ανθρώπους. Τώρα από εκεί και πέρα, αυτό που πραγματικά μου αρέσει ιδιαίτερα μέσα στην μπάντα είναι το δέσιμο που έχουμε πέρα από το ότι έχουν ταιριάσει τα χνότα μας μουσικά. Δηλαδή ο ένας σέβεται τα μουσικά γούστα του άλλου, δεν προσπαθεί να του επιβάλλει την άποψή του και από τη στιγμή που γίνεται αυτή η μίξη, αν θέλεις, δηλαδή βάζουμε ο καθένας το δικό του χεράκι στο τελικό αποτέλεσμα, βγαίνει αυτό αυτός ο οίκος που ικανοποιεί όλους μας. Τώρα από εκεί και πέρα από τη μουσική έχουμε ταιριάξει πάρα πολύ και σαν παρέα, οπότε ξέρει ο ένας τα φούγια του άλλου, οπότε αυτό βγαίνει και στα live τα οποία προσπαθούμε πρωτίστως πέρα από το να επικοινωνήσεις με τον κόσμο που είναι από κάτω και να τον κάνεις να περάσει καλά, να περάσουμε κι εμείς οι ίδιοι καλά. Έτσι. Μάλιστα. Έχετε κάποιο συγκρότημα που ίσως να θυμάζετε? Γνωρίζουμε ότι ο κάθε καλλιτέχνης ταυτίζεται με κάποιο συγκρότημα. Βλέπω ότι κάνετε νοήματα, οπότε ο καθένας έχει το δικό του συγκρότημα. Είναι πολλά. Είναι διαφορετικά τα γούστα του καθενός και έχουμε διάφορες επιρροές από διάφορα είδη διάφορων συγκροτημάτων. Π.χ. η προσωπική επιλογή ήταν, ξέρω εγώ, ίσως η Iced Earth και η Iron Maiden. Τα παιδιά έχουν διαφορετικά συγκροτήματα σαν Γι' αυτό και πρότυπα. έχετε κάνει το πάντρεμα αυτό που έχετε κάνει. Είσαι τώρα και ο πορτιέρης της υπόθεσης. Δηλαδή, σε περίπτωση που γίνει κάτι εκεί στη συναυλία, έχουν το δικό σου εδώ, δεν κουνιέται κανένας. Λοιπόν, για μιλήστε μας, για πες μας λίγο, τι είναι αυτό που σου αρέσει περισσότερα στην metal μουσική? Στη metal είναι μουσική που άμα δεν σε εκφράζει δεν μπορείς να την ακούσεις. Είναι μια μουσική η οποία χρόνια πρέπει να ακούσεις για να μείνεις σε αυτό το είδος. Πώς να το εξηγήσω. Πόσα χρόνια ακούς π.χ. Πρέπει να είναι πάθος και έρωτας Αυτό, κατά κάποιο από τρόπο. πάντα ακούμε λίγο πολύ metal. Δηλαδή από γυμνάσιο ξεκινήσαμε να ακούμε τα γνωστά συγκροτήματα, Iron Maiden, Metallica, και το αναπτύξαμε αυτό στην πάροδο των χρόνων, μένοντας σε αυτό το είδος όμως. Δηλαδή, Υπάρχει ελληνική metal. ελληνική metal σκηνή υπάρχει, ναι.
Υπάρχει. Θέλει βελτίωση πολύ, πώς το βλέπουμε. Όλα τα πράγματα θέλουν Όλα βελτίωση. θέλουν βελτίωση. Η Ελλάδα, δηλαδή, Ελλάδα σε αυτό από το- μόνη π.χ. της- η Ελλάδα στα μπουζούκια είμαστε πρώτοι. Πάμε τώρα και στα άλλα κομμάτια. Δεν είναι. Στη house, στην rap, στη metal. Εκεί υστερούμε, πιστεύεις? Υστερούμε τουλάχιστον έναντι των άλλων ευρωπαϊκών χωρών και Αμερικής. Δηλαδή στη Βόρεια Ευρώπη είναι εξαγώγημο υλικό η heavy metal και διάφορα παρακλάδια. Στην Ελλάδα δεν ξέρω πότε μπορεί να γίνει αυτό, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι ακόμα. Το προωθούμε όσο μπορούμε και εμείς και άλλα συγκροτήματα ελληνικά, αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο είναι εύκολο να γίνει για τα ελληνικά δεδομένα. Ένα λεπτάκι, Δημήτρη μου. σε Θέλω να παρακαλώ. κάνουμε εγώ μια ερώτηση. Θέλω να Γιάννη. βρούμε λίγο το βίντεο κλιπ και να παίξουμε και να κλείσουμε αυτό το βίντεο κλιπ. Λοιπόν, Diffusion, πες μας λίγο για το βίντεο κλιπ. Πού γυρίστηκε Το βίντεο κλιπ γυρίστηκε. και πώς ονομάζεται το τραγούδι αυτό? Το τραγούδι λέγεται World in Chains. Να το βρούμε control μου παρακαλώ και να το παίξουμε στο κλείσιμο. Το βίντεο κλιπ, η ιδέα του βίντεο κλιπ ξεκίνησε κατά τη συγγραφή του άλμπουμ. Βρήκαμε ένα κομμάτι το οποίο να ξεχωρίζει και να μας αντιπροσωπεύει περισσότερο από τα άλλα. Μιλάει για διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν στον κόσμο, ότι μας περιορίζουν πολλά πράγματα και διάφορες καταστάσεις. Γυρίστηκε εδώ στην Αλεξανδρούπολη σε ένα εργοστάσιο. Εγκαταλελειμμένο. Όχι. Έλα ρε η παιδιά, πτέρυγα- θα στο κόνσεπτ η τώρα. πτέρυγα που το γυρίσαμε ήταν εγκαταλελειμμένη. Ωραία, άρα Η έψαμε. μία πτέρυγα. Ναι. Ήθελε να δείξει ότι σαν άτομα είμαστε υποπεριορισμό και έχει διάφορες σκηνές τέτοιες, διάφορες Μήπως καταστάσεις. Θέλετε να πείτε ότι η metal τέτοιες. μέσω πλήρης σαφώς είναι λίγο περιορισμένη. Όχι, είμαστε γενικά σαν κόσμος. Η metal που παίζουμε έχει πολλές επιρροές ανάλογα με κοινωνικά ζητήματα. Έχουμε βγάλει διάφορα τραγούδια. Οι επιρροές μας είναι διάφορες. Δεν είμαστε... Δεν είναι ο έρωτας όπως κολλημένοι είναι κάπου. τώρα κάποια Ναι. τραγούδια. Είναι τα κοινωνικά. η φιλία Ακόμα και δεν τα κοινωνικά έχουμε- ζητήματα. Δεν πραγματεύεται τον για έρωτα, περισσότερο- έτσι. Για μίλησέ μας. Δεν θα μπορούσε να πραγματεύεται μόνο τον έρωτα. Έτσι. Αυτό δηλαδή δεν είναι δυνατόν το 95% των κομματιών σε ένα τέτοιο στυλ να πραγματεύεται τον έρωτα. Σίγουρα τον έρωτα τον έχουν τραγουδήσει και τον έχουν χιλιοτραγουδήσει και όχι μόνο σε επίπεδο τραγουδιών, αν πάρουμε από ακόμα και αρχές έτσι. Συγγραφές και τα λοιπά. Και όλα. Ναι, μπορούμε να δούμε πόσες έχουν γίνει, πόση οδή έχει υπάρξει για τον έρωτα. Εμείς όμως έχουμε και άλλες ανησυχίες. Προβλήματα της καθημερινότητας. Προσπαθούμε, και αυτό είναι κάτι που θα θέλαμε να τονίσουμε στον κόσμο πολλές φορές, το στίχο ψάχνουμε να βρούμε ένα ρεφρενάκι να είναι λίγο τσιτάτο, να μας αρέσει, να κλειδώσουμε εκείνο. Ας δίνει ο κόσμος λίγο προσοχή στους στίχους, όχι, εννοείται όχι μόνο στο δικό μας τέτοιο, γενικά στους στίχους στα τραγούδια, Αλλά γιατί κυρίως πολλές φορές υπάρχουν νοήματα μέσα και πολύ ωραίες. Που αφορούν και την κοινωνία μηνύματα. και τη ζωή, έτσι. Ακριβώς. Το πώς ζούμε, το πόσο δύσκολα ζούμε σε αυτούς τους καιρούς. Λοιπόν, για πείτε μου λίγο, οι επόμενοι στόχοι. Μέχρι να μου πείτε το control αν είναι έτοιμο τραγούδια να ξέρω να το Και εγώ παίξω έχω μετά μία πορεία που θέλω να Τι μου γίνεται λύσετε. με τους επόμενους στόχους, από εδώ και πέρα, τι κάνουμε. Πού στοχεύουμε, πού στοχεύουμε. Λοιπόν, οι επόμενοι στόχοι λένε ότι αφού βγάλαμε το EP και ξεκίνησε και έχει ανταπόκριση από τον κόσμο, δουλεύουμε πάνω στη δημιουργία ενός ολοκληρωμένου άλμπουμ, αυτή τη φορά με περισσότερα κομμάτια, και επίσης προσπαθούμε να δείξουμε περισσότερο τη δουλειά μας, προσπαθούμε να διοργανώσουμε κάποια live στη Βόρεια Ελλάδα, κάποιο mini tour ίσως. Μέχρι τώρα που έχουμε πάει. Για να μιλήσουμε λίγο για την πορεία. που Μέχρι έχει τώρα κάνει το συγκρότημα έχει... Diffusion, έτσι, κύριοι. Εδώ. Diffusion, να Και το η λέμε, συντάρα να των ξαναλέμε. παιδιών. Και μπράβο σε αυτή την προσπάθεια που σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς εσείς προσπαθείτε. Και το παλεύετε και το Το κυνηγάτε. παλεύετε και με μεράκι και με αγάπη, παιδιά, φτιάχνετε αυτό το πράγμα εδώ. CD, έτσι. Λοιπόν. Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι η παραγωγή είναι όλη εδώ do it yourself, όπως λένε, δηλαδή είναι φτιαγμένο από εδώ από εμάς. Από την αρχή μέχρι και το τέλος. Από την αρχή μέχρι και το Μπράβο. τέλος και ακόμα προσπαθήσαμε ακόμα και το τυπικό το αυτοκολλητάκι, την εκτύπωση της ετικέτας ή οτιδήποτε να Πού το τα βρίσκουμε κάνουμε το από CD? εδώ. Το CD σε πρώτη φάση, σε ηλεκτρονική μορφή, καταρχάς θα πρέπει να πούμε ότι ο κόσμος μπορεί τα τραγούδια μας να τα κατεβάσει δωρεάν. Στο Υπάρχουν ίντερνετ, στο YouTube. Υπάρχουν στο YouTube, υπάρχουν και στο Bandcamp, στο SoundCloud που μπορούν να τα κατεβάσουν απευθείας χωρίς μετατροπές Εδώ είμαστε. ή οτιδήποτε. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος θέλει και τη φυσική μορφή του CD, μπορεί να έρθει σε μια επικοινωνία μαζί μας, είτε μέσω mail, είτε μέσω Τη σελίδα στο Facebook. τη σελίδα που στο έχετε. Facebook. Έχουμε εξυπηρετήσει μέχρι στιγμής και ευχαριστούμε κιόλας, ευκαιρία είναι να μας δίνετε και κόσμο που μας ζήτησε από μακριά και του στείλαμε ταχυδρομικά
το CD μας, αλλά και σε ηλεκτρονική μορφή το κατεβάζει όποιος θέλει από τη σελίδα μας εντελώς δωρεάν. Μάλιστα. Γιάννη, εγώ έχω μια πορεία λίγο στα παιδιά να κάνω. Μιλάμε για ελληνική metal αυτή τη στιγμή. Όμως η στίχη δεν είναι ελληνική. Υπάρχει περίπτωση κάποια στιγμή να ακούσουμε ελληνική metal με ελληνικό στίχο? Είναι ένα είδος μουσικής που παραπέμπει περισσότερο στο εξωτερικό και στη ξένη μουσική? Προσπάθειες έχουν γίνει να υπάρξει metal με ελληνικό στίχο. Βγαίνει. Έχει βγει και μάλιστα με καλή επιτυχία. Κατής, νομίζω, εξόριστη. Οι εξόριστοι παίζανε ελληνικό metal με ελληνικό στίχο. Επίσης, κάποια συγκροτήματα τα οποία έχουν κάνει διεθνή καριέρα στο εξωτερικό, όπως Rotten Christ, χρησιμοποιούν αρχαία ελληνικά στους στίχους τους. Είναι απίστευτο αυτό να χρησιμοποιούν τα ξένα συγκροτήματα, ρε παιδιά, αρχαία ελληνικά, και εμείς εδώ πέρα να μιλάμε γκρίκλις, δηλαδή. Με το ζόρι ελληνικά να μιλάμε, Γιάννη. Πλήτο. Ας συνέχισε παρακαλώ, συγγνώμη για την διακοπή. Καλός ή κακός, όπως υποστηρίζει και ο Στράτος, η ελληνική γλώσσα, η νέα ελληνική γλώσσα δεν έχει τη λυρικότητα που θέλουμε να βγει επάνω στα κομμάτια. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε κατεξοχήν αγγλικό στίχο. Δεν το αποκλείουμε, αλλά για την ώρα είμαστε... Εγώ θα χαρώ πάντως να σας ακούσω και σε κάτι ελληνικό, είναι αλήθεια. Λοιπόν, ξέρετε παιδιά, πριν κλείσουμε με το πολύ ωραίο βίντεο κλιπ σας, που θα παίξει όλο πριν κλείσουμε την εκπομπή, γιατί να έρθει ένας νέος και να ακούσει metal και να ακούσει τους Diffusion? Για να ακούσει γενικότερα metal πρέπει να τον εκφράζει. Πρέπει να δένεται με τα κομμάτια, με το στίχο. Πέρα από τη μουσική που αρχικά πρέπει στα αυτιά του να ακούγεται ωραία, πρέπει να διαβάσει το στίχο και να τον εκφράζει. Αλλιώς υπάρχουν και άλλα είδη μουσικής τα οποία μπορεί να τον εκφράσουν ίσως καλύτερα. Το metal είναι, όπως είπατε τα παιδιά, π.χ. τα δικά μας που είναι λίγο πιο συγκεκριμένα τα κομμάτια, εκφράζουν και περνάνε και κοινωνικά μηνύματα μέσα. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, είναι για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί, να ψαχτεί ίσως λίγο παραπάνω και να ακούσει μια τέτοια μουσική. Και πολλές φορές, ξέρετε τι γίνεται, τραγουδάμε τα τραγούδια, ξέρουμε το στίχο απ' έξω, αλλά δεν τον κατανοούμε. Ναι. Καταλάβετε. Και πολλά τραγούδια δεν έχουν νόημα. Όταν μπει στη διαδικασία να κατανοήσεις αυτό που λέει το τραγούδι και όχι απλά να το τραγουδήσεις, εκεί λες, οπα, τι γίνεται. Λοιπόν, πού εμφανιζόμαστε τώρα? Υπάρχει κάτι τώρα πρόσφατα να το πούμε? Κάτι που για τον κόσμο προγραμματίζεται? Σκαρώνετε κάτι, ναι, να το πούμε? Η αλήθεια είναι ότι σκαρώνουμε. Προσπαθούμε να, όπως είπε και ο Περίκλης πριν, να κλείσουμε κάποια live κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, γιατί το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε, όχι μόνο εμείς, οποιαδήποτε μπάντα απέχει από τα κέντρα Αθήνα-Θεσσαλονίκη, είναι δυστυχώς ότι δεν υπάρχουν πολλές σκηνές για live, για το συγκεκριμένο έτσι, είδος. Οπότε μας δυσκολεύει λίγο αυτό, δεν τα παρατάμε εμείς βέβαια. Κάνουμε τις προσπάθειές μας. Τώρα κάτι σίγουρα αυτή τη στιγμή, για να το πούμε και στον κόσμο, δεν έχουμε να δώσουμε κάποια ημερομηνία, αλλά στα πολύ κοντά να περιμένουν από εμάς νέα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Και καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε. Καλοτάξτε αυτό το CD. Ευχόμαστε και άλλα πολλά. Πάμε εμείς να κλείσουμε με Diffusion. Καλό Σαββατοκύριακο. Ραντεβού τη Δευτέρα, φίλες και φίλοι. Και οι 3 στις 3. Γεια σας. Τέλεια.